Εσείς με το ζόρι κάθεστε έξω, το βλέπω. Έχει κάτσει ο Λευτεράκης. Τι Λευτεράκης, αυτός είναι? Εντάξει, αλλά καλά. Έλεγα λοιπόν, όπως θα έχετε καταλάβει όλα αυτά τα χρόνια, εγώ εδώ την υδρώνω τη φανέλα. Δεν είμαι σαν κάτι τραγουδιστές που παίρνουν ένα σωρό λεφτά κάθε βράδυ και βάζουν στους πελάτες και τραγουδάνε. Το έχετε δει αυτό, Επειδή βαριούνται, λένε μια λέξη και μετά δικό σας! Άλλη μια λέξη και μετά βοήθεια έχω! Πάμε να κάνουμε μια αναπαράσταση. Θα κάνω εγώ τραγουδιστή και εσείς τους πελάτες, εντάξει? Βασίλη, βάλε ένα τραγούδι, όποιο να είναι. Κι ας μην έχω που να πάω. Όχι αυτό, βάλε ένα άλλο, όποιο να είναι. Απόψε λείπεις κι εγώ, κομμάτια γίνομαι γλυκιά μου. Ούτε αυτό, ένα άλλο ρε, όποιο να είναι. Το πουλάω το σπίτι κι ό,τι... Τραγούδι, είπα, όχι αγγελία. Ναι, επειδή άλλος έχει στριμωχτεί δηλαδή και το βγάζει φρία, την πληρώσουμε εμείς. Τι λέω, άμα αρχίσουμε από τώρα, έτσι μου κάνει ο άλλος, σιγά. Ξέρεις τι έχω να πω μέχρι το τέλος? Άμα να φάω τη μούτσα της ζωής μου, βάλε ένα τραγούδι, όποιο να είναι. Δεν είσαι εντάξει, να σε έχω ξεγράψει τα... Άστα. Δεν είσαι εντάξει. Σου λέω βάλε ποιο να είναι και βάζει ποιο θες εσύ. Άστα, το κάνουμε αλλιώς. Χωρίς μουσική. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνω. Κάνω εγώ τραγουδιστή και εσείς πελάτες, εντάξει? Πάμε. Μη ρωτάς το γιατί η αγάπη αυτή έχει τώρα τελειώσει. Δικό σας! Μια φωτιά δυνατή είναι τώρα σβηστή και ας είχε φουντώσει. Βοήθεια έχω! Κάποιοι άλλοι τραγουδιστές, για να μην δώσουν στόχο ότι παρακαλάνε και καλά τους πελάτες, το κάνουν αλλιώς, με ερωτήσεις. Κάπως έτσι δηλαδή. Στην Ήγια, πιανείς! Που δεν άξιζε τόσο και μπορούσα για ποιον! Φοβερό. Πας κάπου να διασκεδάσεις και όλο το βράδυ λύνει σκουίζ. Ένα άγχος, χορεύει άλλη. Τι θα ρωτήσεις τώρα? Ωραία, έλα να βάλει τίποτα δύσκολα και να μην το ξέρω. Να με κόψει και να στο σεμιτεύει. Λέγε μωρή, το ξέρεις εσύ? Απάντα εσύ. Φοβερό. Εδώ λοιπόν δεν είναι έτσι. Εδώ εγώ το παλεύω όλο το βράδυ να περάσετε καλά κι εσείς και εμείς μαζί σας. Και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος σήμερα που είστε όλοι εδώ. Γιατί είναι έξω ένας φουσκωτός, τον οποίο χρωστάω κάτι λεφτά και έχει έρθει να με βουτήξει, αλλά δεν μπαίνει μέσα επειδή είστε εσείς. Περιμένει να φύγετε για να μπει. Οπότε, άμα δείτε σήμερα το τραβάω λίγο παραπάνω με τις 3 το πρωί, μην παραξενευτείτε. Ελπίζω να έχει βαρεθεί και να φύγει. Πέρα από την πλάκα, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που είστε σήμερα όλοι εδώ. Γιατί μου λένε πολλοί στον δρόμο, σε βλέπουμε στη τηλεόραση. Όπως η κυρία. Και λέω, αλλιώς είναι να βλέπεις τον άλλο στη τηλεόραση, αλλιώς εδώ ζωντανά. Έτσι δεν είναι? Στην τηλεόραση τώρα πια βγαίνει οποιοδήποτε, σιγά το πράγμα. Στην τηλεόραση είχα βγει και εγώ παλιά πριν γίνω γνωστός. Πριν 10 χρόνια περίπου είχα πάει στο ραντεβού στα Τυφλά με τη Βάσια Τριφίλη. Δεν ξέρω, κάποιοι μπορεί να με θυμούνται. Βέβαια, ήμουν τότε διαφορετικός, είχα μαλλιά μακριά από μένα. Τα είδα πάνω σε ένα πάγκο ακουπισμένα, δεν ήξερα πιανούν, λέω μην τα πάρω και τα ψάχνει ο άνθρωπος. Αλλά αν θυμάστε, ήμουνα ο παίχτης που έκανε τις δικές του ερωτήσεις. Γιατί αυτοί σε βάζανε να ρωτήσει κάτι αηδίες του τύπου αν ήσουν φρούτο, τι φρούτο θα ήσουν. Εγώ ρώταγα δικά μου. Θυμάμαι, είχα ρωτήσει την υποψήφια νούμερο 1, συμφωνείς με το νέο μοντέλο φιλελευθερισμού στην Ενωμένη Ευρώπη? Και μου απαντάει αυτή. Εγώ αν ήμουν φρούτο θα ήμουν γερμάς. Γιατί είχε λίγο χνούδι στα χέρια αυτή, αλλά η απάντηση άσχετη. Αυτό της είχαν πει να πει, αυτό είπε. Ρωτάω μετά την υποψήφια νούμερο 2, πιστεύεις ότι ο κυβισμός είναι εκφυλισμός θεολογίας του ιμπρεσιονισμού? Και μου απαντάει για αυτό το δικό της. Εγώ αν ήμουν φρούτο θα ήμουν όχι ένα, αλλά 2 ζουμερά πορτοκάλια που θα τα έσφυγε στις παλάμες σου και θα ρούφαγε στο χυμό τους. Καλά, λέω μετά και από αυτό είχα χάσει κάθε ελπίδα να βρω γυναίκα, ώσπου ακούω την υποψήφια νούμερο 3 να μου λέει: ναι, εγώ πιστεύω ότι ο κυβισμός είναι εκφυλισμός θεολογίας του ιμπρεσιονισμού, αλλά βασίζεται στο γερμανικό δανταϊσμό των αρχών της δεκαετίας του 20, καθώς επίσης και στο ρεαλιστικό στρουκτουρισμό. Καλά, λέω, θα πάρω το νούμερο 2 με τα πορτοκάλια. Είπαμε, εντάξει, αλλά αυτό το παράκανε. Πάντως, πέρα από την πλάκα, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που είστε σήμερα όλοι εδώ. Δεν ξέρω, από τα απόγευμα είχα μεγάλη όρεξη, αφού μπήκα στα μάξι και ήρθα τρέχοντας. Με το που έβαλα μπρος άρχισα. Αλλά σταμάτησε γιατί μου πόνεσε ο λαιμός μου. Αλλά ήρθα μόνος μου, χωρίς GPS. Γιατί τώρα είναι της μόδας το GPS. Εντάξει, εδώ που τα λέμε, είναι ωραίο να οδηγείς και να ακούς την κόμενα δίπλα να σου λέει στρίψε δεξιά, στρίψε αριστερά, τώρα πήγαινε ευθεία. Για να πω την αλήθεια, είχα και εγώ GPS, αλλά μου το κλέψαν. Ένας μαλλιάς τον είδα. Έσπασε στο τζάμι και πήρε το GPS. Και ξέρετε τι με πόνεσε περισσότερο, ρε παιδιά? Που η γκόμενα που μιλάει μέσα το βοήθησε να ξεφύγει.
Το κράταγε αυτός και του λέγε στρίψε δεξιά, στρίψε αριστερά. Τώρα πήτα τη μάντρα. Κατάλαβες, ήξερε την περιοχή και το βοήθησε να ξεφύγει. Να μην σου πω ήταν και συνεννοημένοι. GPS. Τώρα θα μου πεις σιγά την ανακάλυψη. Το ίδιο κάνει και η γυναίκα, ώστε να την έχεις δίπλα. Μόνο που εκείνη είναι λίγο πιο απότομη. Στρίψε δεξιά. Δεξιά ρε ηλίθεια, από εδώ είναι δεξιά. Άχρηστε. Τράβα τώρα ευθεία. Φανάρι, να, ορνιό. Σου δώσαν και δίπλωμα Χαϊβάνι. Τι να χάθεις. Ενώ οι άλλοι στρίψε δεξιά, στρίψε αριστερά. Είναι πιο σεξι. Κάτι ξέρουν αυτοί που τα φτιάξαν. Πάντως, πέρα από την πλάκα, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που είστε σήμερα όλοι εδώ. Γιατί μου αρέσει γενικά που ο κόσμος βλέπει επιθεώρηση. Γιατί καλοκαιριάτικα τι να πας να δεις, musical. Εγώ ρε παιδιά ποτέ δεν τα κατάλαβα αυτά τα musical.